το παράδειγμα με ύψιστο φωτεινό παράδειγμα, τον Βασιλέα Λεωνίδα και τον Μολολαβέ, και μαζί του με τον Δημόφιλο, τον αρχηγό των μελανοχιτώνων θεσπιαίων, τον διηνέκητο Λακεδαιμόνιο, που προφήτεψε ότι θα πολεμήσουν υπό σκιά και έπεσε υπό τη σκιά των αμέτρητων περσικών των ξεμπάτων που εδώ λίγα βήματα πιο πίσω σε αυτή την ιερή γη ανεβρέθησαν έπειτα από χιλιάδες χρόνια τα εκατοντάδες βέλη των μισητών Περσών που δεν τόλμησαν να πλησιάσουν τους Λακεδαιμόνιους και τους θεσποιείς από φόβο. Το τρομερό διθύραμβο γιο του Αρματίδη, το πιο φωνικό πολεμιστή από τις θεσποιές. Και φυσικά το Μάντι Μεγιστία από την Ακαρνανία ήταν μάντης και γνώριζε καλά το επερχόμενο τέλος. Όμως δεν εγκατέλειψε ποτέ τον βασιλιά της Σπάρτης.